Θέλετε το πρώτο πράγμα που βλέπετε όταν ξυπνάτε το πρωί να είναι η ανατολή του ηλίου μέσα από το απόλυτο μπλε του Αιγαίου? Βρισκόμαστε σήμερα στο Νότιο Πήλιο και συγκεκριμένα στο Καλαμάκι Πρόπαν, παραδοσιακός οικισμός ανατολικού προσανατολισμού και μόλις 2 χιλιόμετρα από τη θάλασσα. Ήρθαμε να δούμε ένα μοναδικό ακίνητο συνολικού εμβαδού 238 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο βρίσκεται σε οικόπεδο άνω των 6,5 στρεμμάτων. Το ακίνητο βρίσκεται πάνω στο κεντρικό δρόμο, στην είσοδο του χωριού. Η θέση του είναι στρατηγική, μόλις 7 χιλιόμετρα από Μιλιές, 14 χιλιόμετρα από Τσαγκαράδα και σε πολύ κοντινή απόσταση από τις ξακουστές παραλίες του Πηλίου. Το πράσινο, η ιδιωτικότητα με την απόλυτη ησυχία και η εξαιρετική θέα είναι το τρίπτυχο των διακοπών. Είμαι η Αθηνά Τσούνη από το γραφείο Ρήμαξ Δομής στο Βόλο. Για οποιαδήποτε επιπρόσθετη πληροφορία, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μου.